κατηγορία Elite, Ελπίδα 8. Λοιπόν, περίμενε με. Πέντε, 4, 3, 2, 1, πάμε. Chest του μπαρ πάνω, ακούμπα, 6 κάνω. 3, 4, άλλο 1. Ωραίος. Ωραίος. 10. Πάμε. 1, 2. Πάνω. 5. Καλά φίλε. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Πάμε chest του μπαρμπές κατευθείαν. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Μπράβο, πάμε, πες. Πάμε. 1, 2, κλείδος καλά. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, άψογος 10. Πάμε, μπες καπάκια πίστολες, καλά το πάμε. Πάμε. 1, 2, 3, κλείδος καλά και μετά. 4, 5, 6, 7, 8, μπράβο ρε. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Πάμε, πέστε στο μπαρ, πάμε καπάκια. 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε πάνω. Τι να ξεχέρια και μπες. Τι να ξεχέρια και μπες. Πάμε. Πάμε, έλα πάνω, γρήγορα. Πάμε, 10. Κλώτς καλά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, μπράβο ρε. 8, 9, 10, ωραίος. Πάμε, μπες. Πάμε. Πάμε πάνω. Έτσι, 1, 2, 3, 4. Πάμε. 5. Άστο. 6, 7, 8. Πάμε πάνω, μην τα παρατάς. 9, 10. Μπράβο. 11, 12. Πολύ ωραία. 13, 14. Πάμε. 15. Πάμε, μπες καπάκια. Πάμε. 1. Τι έχεις τηλεκάνει. 2, 3, 4, 5. Πάμε πάνω. Μπες, τα πας καλά στα χάνστα, τα πίστολς είναι λίγο. Πάμε. 5, 4, 3, 2, 1. Μπες. Πάμε. 1, κλείδωσε. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Πάμε. 8, 9. Πάμε άλλο 1. Μπράβο ρε. 10. Πάμε πάνω, μπες. Πιο σιγά τώρα, πιο αργό ρυθμό. 2, αυτό είναι. Πάμε. 3, 4. Πάμε. 5, 6, 7, 8, 9. Όταν το κάνεις σαν να κάνεις ένα βήμα μπροστά πάνω. Με το πόδι που θα κάνεις είναι σαν να κάνεις ένα βήμα μπροστά. Πάμε. Έτσι, μπράβο. Πήγαινε πίσω και πάμε το άλλο. Γρήγορα αυτό. Έτσι, μπράβο. Γρήγορη αλλαγή. Α, μπράβο. Πάμε. Ωραίος. Άλλο 1. Ωραίος, πάμε. Έτσι θα τα κάνεις πάνω τα πίστολους.
Ένα βήμα πίσω και γρήγορα μπροστά. 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, έχεις τελειώσει τώρα 4 γύρους, έτσι δεν είναι? Ωραία, πάμε. Και μπαίνουμε στο 5ο. Πάμε πάνω, μπες, άκουσέ με. Πάμε πάνω. Τελείωνε. Πάμε. 1, κλείδωσε. 2, δώσε με τα πόδια. 3, 4, 5, 6. Πάμε. 7, 8, μπράβο ρε. 9, αυτό είναι, πάμε άλλη μία. Έτσι, μπράβο. Πάνω, ξεκίνα. Κοίτα με, πάνω. Πίστολ, αλλάζεις, πίστολ. Πάμε. Γρήγορα, έτσι, μπράβο. Γρήγορα η αλλαγή. 2, πάμε. 3, γρήγορα. 4, 5, έτσι, μπράβο. Χτύπα τον κόλλο κάτω. 6, πάμε. 7, 8, μπράβο ρε. 9, πάμε πιο γρήγορα. Ανέβασε την αλλαγή. 10, 11, μπράβο ρε. Πάμε. 12, 13. Στον 7ο δεν είναι? Πάμε. Τον 6ο πρέπει να τον έχει τελειώσει μέχρι το πόσο? Μέχρι το 9, Πάμε, πάνεσαι πολύ καλά. Μπράβο αγόρι μου. Πάμε. Έλα εδώ. Τι να ξεχεράκια. Πάμε. Μπες πάνω. Πάμε. Έλα. Τι να ξεχεράκια και μπες. Έλα, δεν σημαίνει ότι είσαι πιο μπροστά από το χρόνο. Σταματάς. Πάμε. 1, 2, μπράβο. 3, 4, 5, 6. Πάμε δυνατά κλώτσα. 7, αυτό είναι. 8. Πάμε 9. Πάμε, όχι μην πέσεις. Με τη μία. Πάμε. 10, μπράβο. Πάμε πάνω, μπες. Ο 6ος. Άμα τελειώσει τα πίστολση, κομπλέ μέχρι το 9. Πάμε, μπες. Πάμε, έλα πάνω. Αν μπεις και στο 9, θα το βγάλεις. Πάμε. Γρήγορα τα πόδια. 2. Μπροστά το γόνατο. 3. Ψηλά το στήθος. Πάμε. 4. Πάμε. 5. Πάμε. 6. Πολύ ωραία. Πάμε. 7. Έλα πάνω πιο γρήγορα. 8. Ανέβασε, άκουσέ με. 9. Πάμε. 10. Αυτό είναι. Πάμε. 11. Ανέβασε πάνω, ανέβασε. 12. Εκεί είσαι. 13. Α, μπράβο, σαν αυτό θέλω. Πάμε. 14. Έτσι, μπράβο. Πάμε άλλο ένα. 15. Καπάκια chest to part. Καπάκια μπαίνεις. Πάμε. 1. Δώσε με τη λεκάνη ρε πάνω. 2. 3. 4. 5. Πάμε. Πάνω. 5 δεύτερα σου δίνω. 5. 4. 3. 2. 1. Πάμε. Όλα. 1. 2. Έκρηξη. Γρήγορα να φεύγουνε. 3. 4. Γρήγορα μέσα. Τεινάζεις. Μπες. Μπες πάνω. Πάνω μπες. Πάμε. 5. Πάμε. 6. Πάμε πάνω. Θα σπάσουμε τον άλλον. Πάμε. Μπες τώρα. Άλλα 4 είναι. Πάρτα, τελείωνε. Έχεις 15 δεύτερα εδώ. Για 4 πάνω. 17. 8. Πάμε, μην πέσεις. 9. Πάμε άλλο ένα. Πάμε, γύρνα. Δώσ' το. Μπράβο. Πάμε πάνω, ξεκουράστηκαν τα πόδια τώρα. Πάμε. Pistols γρήγορα. Πάνω, pistols γρήγορα είπα. Τελείωνε. Πάμε. 1. Γρήγορα. Πάμε ρε πάνω, Έλα ρε πάνω, εδώ είναι η διαφορά. Πάμε. 2. Πάμε. 3. Πάμε.
4. Πιο γρήγορα πάνω, είναι αργός ο ρυθμός. Είναι αργός ο ρυθμός. Εκεί, πιο γρήγορα, ανέβασε, δώσ' τα όλα. Πάνω, έλα, τελείωνε ρε. Εκεί. Πάμε, άλλα 5. 11, έτσι, μπράβο, πάμε γρήγορα, ανέβασε. 12. 13, γρήγορα πάνω, δεν θα προλάβουμε ρε φίλε. 14. 15. Τώρα sprint θέλω, sprint, πάμε. Όλα, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Μπαίνεις. Άκουσέ με, μπες. Πάνω, μπες. Πάνω, μπες ρε. Πάμε. Πάνω. Τελείωνε. Πάμε. 1, ωραίος. Κλώτσα πιο δυνατά με τη λεκάνη. 2, έτσι. Μην κάνεις τόσο στην καμπύλη στην πλάτη σου. Σε πετάει πίσω, πάνω. 3. Πάμε. Γρήγορα. 4. Μπράβο ρε. Πάμε. Αυτό είναι. Πάμε 45 δεύτερα. Έλα πάνω μπες. 5. 6. Πάμε. Άλλα 4 πάνω. Μπες 30 δεύτερα είναι ρε. Πάμε. 7. 8. Πάμε, μπες και τα άλλα 2 καπάκια, μπες. Πάνω, μην κοιτάς το χρόνο ρε, τελείωνε ρε. Πάμε. Δεν μετράει, no rep. Τέλος. Μπράβο. Ωραίος.